και να περάσουμε στην μια άλλη περικοπή που το 2016 η Εκκλησία μας δεν τη διάβασε, είναι στο 19ο κεφάλαιο κατά Ματθαίον Ευαγγέλων, στίχοι 16-26. Και εδώ εις προσεθόν είπεν αυτό, «Εδάσκαλε αγαθέ, τι αγαθόν πίσω να έχω ζωήν αιώνιον?» Ο δε είπεν αυτό, «Τι με λέγεις αγαθόν? Ο δεις αγαθός, είμαι εις ο Θεός. Ή δε θέλεις εσύ θέλεις την ζωή, τήρησον τα συντολάς». Λέγει αυτό, πίας, ο δε Ιησούς είπε, «Το φωνεύσεις, ο μιχεύσεις, ο κλέψεις, ο ψευδομαρτυρήσεις, τίμα τον πατέρα και τη μητέρα και αγαπήσεις τον πλησίον σου ως εαυτόν». Λέγει αυτό ο νεανίσκος, «Πάντα ταύτα φυλαξάμην εκ νεότητός μου. Τι έτη ιστηρώ?» Έφε αυτό Ιησούς, «Η θέλης τέλους είναι, είπαγε πολύ σώσου τα υπάρχοντα και δώσ' πτωχής και έξι θησαυρών εν ουρανώ και δεύρα ακολούθημη». Ακούσας δε ο νεανίσκος του λόγων απίθελη πούμινος, «Ίγκαρ έχουν κτήματα πολλά». Ο δε Ιησούς είπε τις μαθητές αυτού, «Αμή λέγομην ότι δυσκόλος πλούσιος εισελεύσεται στη βασιλεία των ουρανών. Πάλι δε λέγομην ευκοπότρων εστί κάμιλον διατρυπήματος ραφίδος διαρθήν ή πλούσιον εις την βασιλεία του Θεού εις αυτήν». Ακούσαντες δε οι μαθητές αυτού εξεπλήσοντος φόδρα λέγοντες, «Τι σάρα δύνατος ο δίνε?» Ευλέψας δε ο Ιησούς είπεν αυτής, «Παρανθρώπης τούτο αδύνατον εστί, παρά δε Θεό πάντα δυνατά εστί». Εδώ σε αυτή την περικοπή θέλω να κάνω δύο σχόλια. Το πρώτο που θέλω να πω είναι ότι όλοι οι άνθρωποι επιθυμούν και λαχταρούν να αποκτήσουν τέσσερα πράγματα. Πρώτον, να είναι νέος. Δεύτερον, υγιής. Τρίτον, πλούσιος. Τέταρτον, άρχοντας. Αλλά κι αν ο άνθρωπος θα τα έχει αυτά όλα, πάλι δεν θα είναι ευτυχισμένος, δεν θα είναι ικανοποιημένος, ότι κάτι θα ζητήσει ανώτερο. Αυτό μας το εξηγεί αυτή η περικοπή. Ο πλούσιος όλα τα έχει αυτά. Νέος ήταν, υγιής ήταν, πλούσιος ήταν, άρχοντας ήταν. Αλλά όλα αυτά που είχε δεν του έδιναν χαρά. Γι' αυτό αυτά τα λίγα λόγια που είπε στο Χριστό, «Τι πρέπει να κάνω για να κερδίσω την αιώνια ζωή?» Είναι σαν να έκανε μια εξομολόγηση στο Χριστό αυτός ο άνθρωπος και του είπε, «Κύριε, πες μου, τι πρέπει να κάνω για να κερδίσω την αιώνια ζωή? Επειδή εγώ είμαι νέος, υγιής, πλούσιος, άρχοντας, αλλά όλα αυτά που έχω δεν με ικανοποιούν, δεν μου δίνουν χαρά. Γι' αυτό πες μου τι πρέπει να κάνω για να κερδίσω την αιώνια ζωή». Αυτή την επιθυμία και λαχτάρα του ανθρώπου εκείνου την έχουν όλοι οι άνθρωποι. Όλοι οι άνθρωποι θέλουν να ζήσουν αιώνια και ευτυχισμένοι, διότι είναι εμφυτευμένο στον άνθρωπο από τον Θεό για αιώνια ζωή. Το δεύτερο σχόλιο που θέλω να κάνω είναι ότι ο Χριστός είπε σε αυτόν τον πλούσιον, «Τι με λέγες αγαθόν, ο δις αγαθός, ημείς ο Θεός». Αυτό το χωρίο, αγαπητοί Απόστολε, οι ψευδομάρτυρες το παραρμηνεύουν και λένε, «Να, ο Ιησούς δεν είναι Θεός, ότι δεν είναι αγαθός και το λέγει ο ίδιος». Αλλά γιατί ο Χριστός είπε σε αυτόν τον άνθρωπο ότι ένας είναι αγαθός μόνο ο Θεός? Είναι διότι αυτός ο άνθρωπος δεν είχε πιστεύσει για τον Χριστό ότι είναι Θεός. Και είναι σαν να το πει ο Χριστός, «Εσύ δεν με πιστεύεις ότι είμαι Θεός. Γιατί με ονομάζεις αγαθόν? Διότι μόνο ο Θεός είναι αγαθός». Και δεύτερον, ο Χριστός πολλές φορές μιλούσε σαν άνθρωπος. Αλλά επειδή οι χιλιαστές θέλουν να καταργήσουν τη θεότητα του Χριστού, μήπως η Αγία Γραφή δεν μας διδάσκει ότι ο Χριστός είναι αγαθός? Ναι, μας διδάσκει. Ας ανοίξουν οι ψευδομάρτυρες την πρώτη επιστολή του Πέτρου, δεύτερο κεφάλαιο, 3 στίχο, που λέγει, «Υπερ εγεύσαστε ότι Χριστός ο Κύριος». Η λέξη Χριστός με ήττα σημαίνει αγαθός.
Υπερ εγεύσαστε ότι Χριστός αγαθός ο Κύριος. Είναι αγαθός ο Χριστός. Μια άλλη που παραμενεύουν, ένα άλλο χωρίο που παραμενεύουν οι ψευδομάρτυρες, είναι στο 17ο κεφάλαιο κατά Ιωάννη 3 στίχο. Εκεί ο Χριστός λέγει στην αρχαιρατική προσευχή, «Αυτή δε εστίν η αιώνιο ζωή, ή να γινώσκος είσαι το μόνον αληθινό Θεόν και να πέστελας Ιησούν Χριστόν». Αυτό το χωρίο το παραμενεύουν και λένε ότι να, ο ίδιος ο Ιησούς λέγει ότι μόνον ο Θεός είναι αληθινός Θεός. Αυτός δεν είναι αληθινός Θεός. Όπως είχα τονίσει και άλλη φορά, ότι αυτοί με τη σειρά την Αγία Γραφή δεν τη διαβάσουν. Είναι σαν μικρά παιδιά. Όπως τα μικρά παιδιά πρώτη δημοτικού λέγει η δασκάλα. Θα διαβάσετε αυτό το κομμάτι. Από εκεί μέχρι εκεί. Τα παιδιά δεν καταλαβαίνουν, δεν έχουν γνώση να διαβάζουν λίγο παραπάνω, λίγο παρακάτω. Και διαβάζουν μόνο το κομμάτι που τους λέγει η δασκάλα. Έτσι και αυτοί δεν διαβάζουμε τη σειρά την Αγία Γραφή, αλλά διαβάζουν μόνο αυτά που γράφουν οι αρχηγοί τους στο Μπρούκλιν της Αμερικής. Αλλά επειδή αυτοί όμως λένε ότι ο Χριστός δεν είναι αληθινός Θεός, μήπως η Αγία Γραφή δεν μας διδάσκει ότι ο Χριστός είναι αληθινός Θεός? Ναι, μας διδάσκει. Ας ανοίξουν οι ψευδομάρτυρες την πρώτη επιστολή του Ιωάννου. 5ο κεφάλαιο, 20 στίχο που λέγει, «Είδαμε δε ότι ο Υιός του Θεού οίκη και δέδωκε μη διάνοια, ή να γινώσουμε τον αληθινόν και σημαίνει εν το αληθινό, εν το Υιό αυτού. Ιησού Χριστό, ούτως εστίν ο αληθινός Θεός και η ζωή αιώνιος». Να, ο Ιησούς Χριστός είναι ο αληθινός Θεός και η αιώνια ζωή. Ένα άλλο χωρίο που παραμενεύουν είναι στο 13ο κεφάλαιο κατά Μάρκον, 32 στίχο. Εκεί ο Χριστός μιλάει για τη Δευτέρα Παρουσία και λέγει, «Περ δε της ημέρας εκείνης και ώρας ουδείς είδεν ουδέ άγγελοι εν ουρανό ουδέ ο Υιός ημί ο Πατήρ». Αυτό το χωρίο, αγαπητοί Απόστολοι, οι ψευδομάτυρες το έχουν για μεζέ. Και όταν θέλουν να κατηγορήσουν τη θεότητα του Χριστού, το παραθέτουν αυτό το χωρίο και λένε ότι να, ο Ιησούς δεν είναι Θεός επειδή δεν γνωρίζει μερικά πράγματα. Αλλά γιατί ο Χριστός είπε ότι ούτε ο Υιός σαν άνθρωπος δεν ξέρει? Επειδή ο Χριστός γνώριζε ως Θεός ότι θα παρουσιαστούν οι ψευδομάρτυρες χιλιαστέ να κατηγορήσουν και να λένε άλλα αντ' άλλα στο λαό για να για να κατηγορήσουν τη θεότητα του Χριστού. Και ο Χριστός όμως είχε πει προηγουμένως, «Εγερθήσουν δε γάρ ψευδόχριστοι και ψευδοπροφήτε και δώσω σημεία μεγάλα και τέρατα, ώστε πλανήσε ή δυνατόν και τους εκλεκτούς». Ένα άλλο χωρίο είναι στο 11ο κεφάλαιο κατά Ιωάννη Ευαγγέλων, 34 στίχο. Εκεί σε αυτό το κεφάλαιο είναι η Ανάσταση του Λαζάρου. Και ο Χριστός ρωτάει τις αδελφές του Λαζάρου και λέγει για τον τάφο, «Πού τεθήκατε αυτόν? Πού είναι ο τάφος? Πού τον βάλετε?» Και οι ψευδομάρτυρες για να κατηγορήσουν τη θεότητα του Χριστού λένε, «Να, ο Ιησούς δεν ήξερε που είναι ο τάφος, άραγε δεν είναι Θεός». Βρε μπουνταλάδες να τους πεις. Εφόσον ο Χριστός ήξερε ότι είχε πεθάνει ο Λάζαρος, στο ίδιο κεφάλαιο, 11 στίχο παραπάνω, λέγει στους μαρτάς, «Προτού πάει ακόμα στη Βηθανία, Λάζαρος ο φίλος μου και κοίμεται». Να, ο Λάζαρος ο φίλος μας απέθανε. Ήξερε ότι είχε πεθάνει, δεν ήξερε τον τάφο? Πολλές φορές ο Χριστός μιλάει σαν άνθρωπο. Ένα παράδειγμα λέω τώρα. Όταν ο Χριστός είπε στη Σαμαρίτιδα, είπαγε, «Φώνησον τον άνδρα σου και ενθάτη».
Μήπως ο Χριστός δεν ήξερε ότι η Σαμαρίτιδα ήταν ανήπαντρη και δεν είχε άντρα? Ήξερε, αλλά της μίλησε έτσι, ώστε η ίδια να εξομολογηθεί μπροστά στον άγνωστο οδηπόρο Ιησού και να του πει: «Μου και έχω άντρα, Κύριε, είμαι ανήπαντρη, δεν έχω άντρα». Ώστε να της πει μετά ο Χριστός: «Καλώς είπας ότι άνδρωκα έχω, πέντεγαρ άντρας έσχες και νυν, ον έχεις ο και σωνή, τούτο αλεθές ήρεκας». Πολύ ωραία της είπε, μίλησες, επειδή είσαι ανήπαντρη και δεν έχεις άντρα. Ότι πέντε άντρες είχες μέχρι χθες και αυτόν που έχεις σήμερα και συζή μαζί σου δεν είναι πραγματικός σου άντρα. Δια τούτο είπες την αλήθεια. Όταν παραδείγματος χάρη ο Θεός φωνάζει στο παράδεισο στον Αδάμ και του λέγει: «Αδάμ, πού είσαι?», μήπως ο Θεός δεν έβλεπε τον Αδάμ ότι ήταν κρεμμένο στα δέντρα του παραδείσου? Τον έβλεπε, αλλά του είπε έτσι ώστε ο Αδάμ να ομολογήσει την παρακοή που έκανε. Και τέλος, όταν ο Θεός είπε στον Κάιν: «Πού εστίν Άβελ, ο αδελφός σου?», μήπως δεν ήξερε ότι ο Θεός, ότι ο Κάιν έσφαξε τον αδελφό του? Ήξερε. Οι ψευδομάρτυρες, αγαπητοί Απόστολε, χιλιαστοί, δεν είναι όμως μόνο ότι δεν πιστεύουν στη θεότητα του Χριστού, αλλά ούτε καν θέλουν να ακούσουν το όνομα Χριστός. Ιδού, αναφέρω ένα παράδειγμα. Ολόκληρος ο χριστιανικός κόσμος, οι μουσουλμάνοι και οι βουδιστές, πιστεύουν για τον Χριστό ότι άλλαξε την ανθρωπότητα και πιστεύουν προ Χριστού και μετά Χριστόν. Αυτοί τι λένε? Τι λένε οι ψευδομάρτυρες, οι απατιώνες? Λένε προ, βάζουν ένα κάπα και λένε προ καινής χρονολογίας. Έπειτα λένε μετά ένα κάπα και λένε μετά καινής χρονολογίας. Δεν αναφέρουν να λένε προ Χριστού ή μετά Χριστό, αλλά λένε προ καινής χρονολογίας και μετά καινής χρονολογίας. Αυτά. Θα ήθελα να προσθέσω κάτι το οποίο δεν πρέπει να το παραλείψουμε, αγαπητέ Γιάννη. Ασχολήθηκες πρωτίστως με το να αντικρούσεις κάποιες από τις ψευδείς διδασκαλίες των μαρτύρων του Ιεχωβά. Εδώ όμως έχουμε και ένα πολύ σημαντικό για όλους μας θέμα. Το θέμα της προσκόλλησης στα υλικά αγαθά. Και βλέπουμε πόσο χαρακτηριστικά ο Χριστός εδώ τονίζει ότι είναι εξαιρετικά δύσκολο για κάποιον που είναι προσκολλημένο στα υλικά αγαθά να εισέλθει στη Βασιλεία των Ουρανών. Μπορεί ασφαλώς να αποκλείονται από τη σωτηρία οι αιρετικοί, αλλά να μην επαναπαυθούμε εμείς στις δάφνες που αποκομίζουμε επειδή λέμε πως πιστεύουμε και είμαστε μέλη της Εκκλησίας που κατέχει όλη την αλήθεια. Πόσοι από εμάς θα δυσκολευτούμε να μπούμε ακριβώς επειδή έχουμε αυτή την προσκόλληση? Είναι ένα θέμα και αυτό, αγαπητέ Απόστολε. Είναι απλώς ένα θέμα ή είναι ένα σημαντικό θέμα σημαντικό για όλους? Σημαντικό και μεγάλο για όλους μας. Διότι ο Χριστός το τονίζει: «Οδείς δύνατε δυσί κυρίς δουλεύει, ηγά τον ένα μισήσει και τον έτερον αγαπήσει, ή ενός εθέξεται και του εταίρου καταφωνήσει. Ούδι να σε εθώ δουλεύει και μαμονά». Βέβαια, όποιος είναι προσκολλημένος στο χρήμα, δεν πιστεύει ότι ο Θεός, και εκεί που δεν υπάρχει Θεός, όλα επιτρέπονται. Επομένως, είναι και ένα θέμα σημαντικό και για μας, για τον πλούτο, αυτοί που το έχουν στα χέρια τους και το κρατάνε και δεν δίνουν σε εκείνους που πεινάνε. Και είδαμε τελικά ότι ο νέος στρέφει την πλάτη του και αποχωρεί. Ναι, γιατί είχε κτήματα πολλά. Ακριβώς. Έτσι. Να περάσουμε.